Καμάτσος, Καπουρέλης και Παπαγεωργόπουλος είναι η επόμενη τριάδα που θα δούμε. Έλα Φρίτς, πάμε δεξιά αριστερά. Έλα Φρίτς, κουνήσου. Ανοίξτε λίγο πίσω εδώ, δεν έχω μόνο την άλλη το παιδάκι. Ελεύθερος να πάρει κίνηση. Ωραίες αντάφτυσες Μπέρνει. Διστακτικός εδώ στην είσοδο, το τράβηξε το χειρόφρενο λίγο πιο μετά, υποχρεώθηκε σε έξοδο λοιπόν. Ένα δυνατό χειροκρότημα για τον Γιώργο τον Καμάτσο. Δεύτερο πέρασμα λοιπόν του Γιώργου, ετοιμαστείτε γιατί τώρα πάει για τη μεγάλη έμπα. Δεν έκανε τη μεγάλη έβλα. Και να δούμε τώρα. Ο Πανάτος πιο επιθετικός, με μικρότερη γωνία βέβαια, αλλά είναι καλή η γραμμή του. Νάτος ο Καμάτσος, λίγο αργός στη μεταφορά, αλλά έχει καλή γραμμή. Την τελευταία πιο σωστά. Λοιπόν για τον Γιώργο τον Καμάτσο. Δεν ήταν ορισμός της εισόδου, αλλά ήταν πολύ καλύτερη από πριν, ήταν αρκετά καλή για τα δεδομένα. Τρίτο λοιπόν και τελευταίο πέρασμα ξεκίνησε. Για να δούμε. Πήγε να γίνει ακόμα πιο επιθετικός. Δεν είχε άσχημη είσοδο. Ακριβώς δεν είχε πολύ απότομη γωνία, αλλά ήταν καλή στη σωστή γραμμή.